Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μιλήσουμε για τους sponsors, να το πω έτσι, που πιο πολύ είναι και στο YouTube τώρα. Δηλαδή, όλοι αν sponsors είναι όταν σου δίνουν άλλες λεφτά για να του διαφημίσει το προϊόν ή την εταιρεία. Ας πούμε, υπάρχουν πάρα πολλοί τώρα στο YouTube που γράφουν «Α, κοίτα, έχει sponsor, όλα για τα λεφτά το κάνει, να πάρει λεφτά». Και όλοι γράφουν κάτω και τον κάνουν το YouTuber που έχει κάνει sponsor. Ωραία. Εδώ πέρα κάποιοι sponsors. Λοιπόν, σήμερα ας πούμε, όταν είναι κάποιο sponsor, ας πούμε του Messi, δεν τον έχει πληρώσει Pepsi να διαφημίσει, την Pepsi. Ξέρετε ότι ο Messi δεν μπορεί να πιει Pepsi, δεν το επιτρέπει το ποδόσφαιρο, δηλαδή που κάνει τη δουλειά του, δεν το επιτρέπουν να πιει Pepsi. Ας πούμε ο Ρονάλντο, όχι για να μην πω και κάτι άλλο για το Messi, η Adidas, ξέρετε πόσα πληρώνει για να φοράει τα παπούτσια του. Πολλά λεφτά. Γιατί βλέπετε ότι τα μικρά παιδιά, ας πούμε και του Ρονάλντο η Nike, ξέρετε πόσα μικρά παιδιά πάνε και μετά και τα παίρνουν. Έχει μεγάλο κέρδος, γιατί όλα τα μικρά παιδιά λένε «Κοίτα τα καινούργια παπούτσια του Μέση, κοίτα τα καινούργια παπούτσια του Ρονάλντο, θα τα πάρω, θα πω στη μαμά μου να μου τα πάρει, θα πω στον παπά μου να μου τα πάρει, θα πω στο παππού μου να μου τα πάρει, θα πω στη γιαγιά μου». Έτσι, για να παίρνουν τα καινούργια. Εδώ είναι κάποιοι sponsors. Ας πούμε και στο ποδόσφαιρο, πάνω στο εικονίδιο, δεν γράφει κάτι, ας πούμε για τις εμφανίσεις, η Adidas, η Nike, Puma. Δεν βλέπετε που γράφει εδώ πέρα, αυτές έχουν κατασυντώσει τα λεφτά για να φτιαχτεί κάτι, εμφάνιση, ώστε έτσι να διαφημιστεί, άμα τους αρέσει κάποιος, να πάνε να αγοράσουν αφεντική, όμως υπάρχουν και ψεύτικες. Υπάρχουν πάρα πολλές ψεύτικες γενικά στον κόσμο. Δηλαδή, ας πούμε, αν δεις μια του Ρονάλντο, υπάρχει η αφεντική που την πουλάει, ας πούμε, η Adidas, η Nike, η Adidas, δεν θυμάμαι, η Barcelona έχει την Nike, τώρα μπερδεύτηκα. Ας πούμε, βλέπεις τον Ρονάλντο και βλέπεις, κοίτα, και πάνω δεν γράφει η Adidas, η Nike, που τη φορά, τι εμφάνιση είναι, γράφει μόνο τέτοιο. Δεν γράφει τίποτα, γράφει πίσω Ρονάλντο 7 και από Real Madrid το σηματάκι, το πρωτάθλημα που έχει πάρει μπροστά. Αυτό το γράφει και γράφει ένα B to Emirates. Νομίζω ένα Mirate γράφει. Έχει αλλάξει, παλιά ήταν το Begin, πώς το λένε. Και άμα πας στην αφεντική Adidas, σου δίνουν, όμως είναι πιο ακριβή, σου δίνει κανονική. Τώρα σας έδωσα ένα παράδειγμα. Γιατί άμα σκράζουν πάρα πολύ, αν πάρει ένας YouTuber ένα sponsor, φανταστείτε ο PewDiePie πως sponsors έχει, πως του λένε του, αλλά νομίζω δεν κάνει και πολύ sponsor ο PewDiePie. Δεν το δέχεται. Τόσα λεφτά που βγάζει από το YouTube, 55 εκατομμύρια subscribers, λογικό είναι. Εδώ πέρα όπως είναι η Atmel, Autodesk, Crayola, Chevrolet, υπάρχουν πάρα πολλοί sponsors, μα πάρα πολλοί, περίπου κάθε εταιρεία, ας πούμε, η Google πολύ γνωστή, η Disney πολύ γνωστή, η Ford, η Chevrolet, η HP, η Intel, η LG, η Microsoft, η Toyota, το Red Bull, είναι πάρα πολύ γνωστό και στις τηλεοράσεις. Αυτό είναι κάτι σαν διαφήμιση, όχι sponsor. Είναι κάτι σαν διαφήμιση, είναι sponsor, έτσι να το πει. Έτσι, και ας πούμε δεν πληρώνουν στην τηλεόραση για να τους διαφημίσουν τα προϊόντα. Ένα παράδειγμα, η Colgate τώρα, η οδοντόβουρτσα. Αλλά τα κάνουν και λίγο εξωπραγματικά. Για οδοντόβουρτσα, ας πούμε, συνέχεια. Νιώθω τέλεια αποτελέσματα, μιλάμε. Νιώθω τέλεια αποτελέσματα, ενώ στην αλήθεια σιγά μην νιώθει τέλεια, απλά τις τα έχουν κάνει όλα τσάμπα και τις έχουν δώσει και λεφτά. Κερδίζει πολλά λεφτά και αυτή που το διαφημίζει, αλλά και ο κόσμος που πάει και την αγοράζει. Αλλά το μόνο χάσιμο, ας πούμε, που έχει η
Colgate που διαφήμισε είναι ότι έχασε κάποια χρήματα για να τα δώσει στην τηλεόραση. Αλλά με αυτά που τα διαφήμισε η τηλεόραση, τα έδωσε ο κόσμος, τους άρεσε ας πούμε σε κάποιους και πήγαν και τα αγόρασαν. Ναι, αυτό δεν είναι. Τώρα να σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα. YouTubers κάνουν πολλοί sponsors και αυτό είναι που γίνεται αυτή τη στιγμή. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας δώσω άλλο ένα παράδειγμα. Ας πούμε με η Nivea που πάει και βγάζει τους ποδοσφαιριστές της Real Madrid εκεί πέρα, με ένα άλλο εκεί πέρα που τους πονάει, πιστεύω το έχετε δει, που κάνουν ένα που γράφει sport έτσι και το πατάνε και καρπουνάνε ας πούμε με αυτό το που ρίχνουν, αυτό που έχει η Nivea, και μόλις βάζουν την Nivea γίνονται καλά. Ο Χάμες Ροντρίγκης νομίζω το έχει. Όταν του βαράνε του έρχεται την μπάλα, κάνει, και όταν του έρχεται στην αλήθεια η μπάλα στο ποδόσφαιρο δεν κάνει τίποτα, έχει συνεχίσει. Ναι, είναι κλασικά αυτά τώρα για τη διαφήμιση, για να νομίζει ο άλλος πω τι είναι η Nivea, αυτός θα με κάνει ποδοσφαιριστή, θα είμαι γεμάτος ενέργεια. Αυτό ήταν άλλο ένα παράδειγμα. Ελπίζω να σας άρεσε και όχι εντάξει δεν θα δώσω άλλο, ας πούμε στα γήπεδα που υπάρχουν είναι γεμάτο sponsor, στις ετικέτες που υπάρχουν εκεί πέρα δίπλα στο γήπεδο είναι, για κάποια στιγμή στην τηλεόραση βάζουν διαφημιστικά μηνύματα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, βγήκε 7 λεπτά, ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου στα comments για ποιο άλλο θέμα να μιλήσω. Θέλω να μου πείτε εσείς, έχω κάνει ήδη 2 θέματα, έχω μιλήσει και για το clickbait. Ναι, αυτό. Ελπίζω να βλέπετε τα βίντεο μου, να κάνετε ένα share με τον... να κάνετε ένα share στα κοινωνικά δίκτυα. Και ναι, εντάξει, τα είπα όλα. Like είπα, subscribe είπα, share είπα, bye μόνο δεν είπα. Bye!